Το σημερινό μας μάθημα είναι η ανισότητα του Γένσεν. Στο τελευταίο βίντεο, το νούμερο 42, δόθηκε μια αφορμή για την ανισότητα αυτή. Στο βίντεο αυτό το προηγούμενο έλυσα μια εκθετική εξίωση που είχε μπει ως θέμα στην Μαθηματική Βουλγαρική Ολυμπιάδα το 2007. Εκεί έδωσα 3 αποδείξεις και στην τελευταία χρησιμοποίησα την ανισότητα του Γένσεν. Είπα εκεί ότι πολύ σύντομα θα κάνω ένα βίντεο με την ανισότητα αυτή και τις εφαρμογές της. Και σήμερα αυτό ακριβώς θα κάνουμε, δηλαδή θα μιλήσουμε για την ανισότητα του Γένσεν, την οποία και θα αποδείξουμε. Τι λέει η ανισότητα αυτή? Για να γίνει κατανοητό ποια είναι η ανισότητα αυτή, θα χρειαστεί να υπενθυμίσουμε 2 ορισμούς. Πότε μια συνάρτηση λέγεται κυρτή σε ένα διάστημα και πότε λέγεται κύλη. Οι ορισμοί αυτοί είναι οι εξής. Η συνάρτηση F είναι συνεχή στο διάστημα Ι και παραγωγήσιμη στο εσωτερικό του Ι που το ονόμασα Ι0. Η F ονομάζεται κυρτή στο διάστημα Ι αν η παράγωγος ευτόνος είναι γνησίως αύξουσα στο εσωτερικό του Ι. Ενώ η F ονομάζεται κύλη στο διάστημα Ι αν η παράγωγος ευτόνος είναι γνησίως φθήνουσα στο εσωτερικό του Ι. Τι σημαίνουν αυτά γραφικά? Μία συνάρτηση η οποία είναι κυρτή σε ένα διάστημα Ι, στο διάστημα Ι έχει μια τέτοια μορφή. Ενώ αν μια συνάρτηση είναι κύλη σε ένα διάστημα Ι, στο διάστημα Ι έχει μια τέτοια μορφή. Αυτή είναι μια γεωμετρική παράσταση κυρτής και κύλης συνάρτησης σε ένα διάστημα Ι. Τι λέει τώρα η ανισότητα του Γένσεν? Λέει το εξής: αν μια συνάρτηση είναι κυρτή, όπως είναι αυτή, τότε για δύο οποιαδήποτε διαστήματα χ1, χ2 του διαστήματος Ι όπου είναι κυρτή, ισχύει f του χ1 συν χ2 δεύτερα μικρότερο ίσο f του χ1 συν f του χ2 δια 2. Με το ίσον να ισχύει μόνο όταν το χ1 ίσονται με το χ2. Σε μια τέτοια συνάρτηση λοιπόν ισχύει αυτή η ιδιότητα. Ενώ αν μια συνάρτηση είναι κύλη σε ένα διάστημα Ι για δύο οποιαδήποτε χ1, χ2 που ανήκουν στο Ι, ισχύει f του χ1 συν χ2 δεύτερα μεγαλύτερο ίσο, ίδια ανισότητα με αντίθετη φορά, f του χ1 συν f του χ2 δια 2. Για όλα τα χ1, χ2 που ανήκουν στο Ι. Μπορούμε να δώσουμε μια γεωμετρική ερμηνεία των ανισοτήτων αυτών. Βέβαια, μια γεωμετρική ερμηνεία, δηλαδή με τη βοήθεια ενός σχήματος, δεν μπορεί να θεωρηθεί μια πλήρης απόδειξη, καθότι στα γεωμετρικά σχήματα όλα τα μεγέθη είναι θετικά, ενώ στις συναρτήσεις έχουμε θετικές και αρνητικές τιμές στις τετμημένες και στις τεταγμένες. Είναι όμως μια ισχυρή ένδειξη για το ότι ισχύει αυτή η ανισότητα για την κυρτή συνάρτηση και ισχύει αυτή η ανισότητα για την κύλη συνάρτηση. Πώς εξηγούνται αυτά γεωμετρικά? Και επαναλαμβάνω σε ένα συγκεκριμένο σχήμα που δεν είναι αντιπροσωπευτικό της γενικότητας. Έχουμε λοιπόν τη γραφική παράσταση της F, δύο σημεία D και C με τετμημένες χ1, χ2 και τεταγμένες AD F του χ1 και BC που είναι F του χ2. Το μέσο M του AB έχει τετμημένη χ1 συν χ2 δεύτερα και τεταγμένη ME η οποία είναι F του χ1 συν χ2 δεύτερα. Αν προεκτείνουμε την ME μέχρι να τιμήσει την DC, στο τραπέζιο ABCD ισχύουν τα εξής. Η MF είναι διάμεσος και λόγω του σχήματος η ME είναι μικρότερη από τη διάμεσο MF. Όμως, όπως είπαμε, η ME είναι F του χ1 συν χ2 δεύτερα, ενώ η διάμεσος είναι ίση με το ημιάθροισμα των βάσεων AD συν BC δια 2 και το μεν AD είναι το F του χ1, το δε BC είναι το F του χ2. Και έτσι μια ισχυρή γεωμετρική ένδειξη είναι ότι ισχύει αυτή η ανισότητα για μια κυρτή συνάρτηση. Για το ίσον θα μιλήσουμε σε λίγο, ότι ισχύει μόνο όταν το χ1 συμπίπτει με το χ2. Αν η συνάρτηση είναι κύλη με εντελώς ανάλογο συλλογισμό,
Έχουμε δύο σημεία D και C μετετημένες χ1, χ2, τεταγμένες AD, F του χ1 και BC, F του χ2. Το μέσο μη του AB έχει τετημένη χ1 συν χ2 δεύτερα και τεταγμένη εδώ το σημείο F, F του χ1 συν χ2 δεύτερα. Από το σχήμα η MF είναι μεγαλύτερη από την ME. Η MF είναι η F του χ1 συν χ2 δεύτερα, ενώ η ME είναι η διάμεσος του τραπεζίου αυτού και είναι ίση με AD συν BC δια 2. Όταν αντικαταστήσουμε την AD με το F του χ1 και την BC με το F του χ2, προκύπτει αυτή η ανισότητα για δύο διαφορετικά σημεία D και C. Θα εξηγήσουμε πάλι ότι το ίσον ισχύει μόνο αν το χ1 ισούται με το χ2. Ερχόμαστε τώρα στην αναλυτική απόδειξη, την αλγεβρική απόδειξη δηλαδή των ανισοτήτων αυτών. Θα αποδείξουμε τώρα την ανισότητα του Γένσεν και πιο συγκεκριμένα θα αποδείξουμε ότι αν η F είναι κυρτή στο διάστημα Ι, τότε για κάθε χ1, χ2 που ανήκουν στο Ι ισχύει η ανισότητα αυτή. Με το ίσον να ισχύει αν το χ1 είναι ίσο με το χ2, ενώ αν η F είναι κύλη στο Ι, τότε για κάθε χ1, χ2 που ανήκουν στο Ι ισχύει η ίδια ανισότητα με αντίθετη φορά. Και πάλι το ίσον ισχύει αν και μόνο αν το χ1 είναι ίσο με το χ2. Η απόδειξη έχει ως εξής για την πρώτη περίπτωση. Αν το χ1 ισούται με το χ2, τότε το πρώτο μέλος το χ1 είναι ίσο με το χ2, αυτό είναι ίσο με χ2. Και έχουμε F του χ2. Και το F του χ1 συν F του χ2 δια 2 είναι F του χ2 συν F του χ2 δια 2, F του χ2. Το πρώτο μέλος είναι ίσο με το δεύτερο μέλος, επομένως η 1 ισχύει. Αν το χ1 είναι διαφορετικό του χ2, χωρίς βλάβη της γενικότητας, μπορούμε να υποθέσουμε το χ1 μικρότερο του χ2. Εφαρμόζουμε το θεώρημα της μέσης τιμής στα διαστήματα χ1 ως χ1 συν χ2 δεύτερα και χ1 συν χ2 δεύτερα ως χ2. Το χ1 συν χ2 δεύτερα είναι το κέντρο του διαστήματος και για το πρώτο διάστημα, γι' αυτό έχουμε ότι υπάρχει ξ1 ανήκει στο ανοιχτό διάστημα χ1 συν χ2 δεύτερα. Εδώ υπάρχει κάποιο ξ1, στο οποίο ξ1 ισχύει ευτόνος του ξ1 ίσον F του χ1 συν χ2 δεύτερα μείον F του χ1 δια χ1 συν χ2 δεύτερα μείον χ1 ίσον F του χ1 συν χ2 δεύτερα μείον F του χ1. Αν κάνουμε ομώνυμα εδώ, μείον 2 χ1 συν χ1 μείον χ1. Και για το δεύτερο διάστημα, εδώ θεώρημα μέσης τιμής, υπάρχει κάποιο ξ2 στο διάστημα χ1 συν χ2 δεύτερα ως χ2, τέτοιο ώστε το ευτόνος του ξ2
είναι ίσο με f του χ2 μείον f του χ1 συν χ2 δεύτερα διά χ2 μείον χ1 συν χ2 δεύτερα ίσον f του χ2 μείον f του χ1 συν χ2 δεύτερα. Αν κάνουμε μόνιμα 2χ2 μείον χ2, χ2 μείον χ1 δεύτερα. Το ξ1 όμως είναι μικρότερο του ξ2 και επειδή η f είναι κυρτή, η f τόνος είναι γνησίως αύξουσα, άρα f τόνος του ξ1 μικρότερο f τόνος του ξ2, που σημαίνει f του χ1 συν χ2 δεύτερα μείον f του χ1 διά χ2 πλην χ1 δεύτερα μικρότερο από αυτό f του χ2 μείον f του χ1 συν χ2 δεύτερα δια χ2 μείον χ1 δεύτερα. Αυτοί οι παρονομαστές χ2 πλην χ1 είναι θετικοί, μπορώ να απλοποιήσω και προκύπτει f του χ1 συν χ2 δεύτερα, ας το γράψω από εδώ, f του χ1 συν χ2 δεύτερα μείον f του χ1 μικρότερο f του χ2 μείον f του χ1 συν χ2 δεύτερα. Μεταφέρω αυτό στο πρώτο μέλος και αυτό στο δεύτερο μέλος. Έχουμε f του χ1 συν χ2 δεύτερα και αυτό 2f του χ1 συν χ2 δεύτερα μικρότερο f του χ1 συν f του χ2 και διαιρώντας δια 2 f του χ1 συν χ2 δεύτερα μικρότερο f του χ1 συν f του χ2 δια 2. Έτσι λοιπόν αποδείχθηκε αυτή η ανισότητα χωρίς το ίσον με το μικρότερο. Τι αποδείξαμε δηλαδή? Στην περίπτωση που το χ1 ίσονται με το χ2, στην ανισότητα αυτή ισχύει το ίσον. Αν το χ1 είναι διαφορετικό του χ2, ισχύει το μικρότερο. Αυτό ακριβώς ζητούσαμε να αποδείξουμε. Αυτά για την περίπτωση που η f είναι κυρτή. Αν η f είναι κύλη, το μόνο που αλλάζει είναι αυτό. Η ίδια διαδικασία μέχρι εδώ, αλλά τώρα, εδώ είπαμε η f τόνος, αλλά τώρα η f τόνος είναι γνησίως φθήνουσα αν η f είναι κύλη. Και η ανισότητα αυτή εδώ είναι με αντίθετη φορά και το τελικό συμπέρασμα είναι ότι η ανισότητα η τελευταία είναι με αντίθετη φορά. Έτσι αποδείχθηκε και η δεύτερη ανισότητα. Αυτή είναι η απόδειξη της ανισότητας Γένσεν. Θα κάνουμε τώρα δύο απλές εφαρμογές της ανισότητας αυτής, πώς μπορούμε να την χρησιμοποιήσουμε για απόδειξη διαφόρων ανισοτήτων. Τα παραδείγματα που θα δείξω είναι πολύ απλά, αλλά σε κάποιο επόμενο μάθημα θα γενικεύσω την ανισότητα Γένσεν και θα κάνω περισσότερα και δυσκολότερα παραδείγματα.
Με αφορμή την γενίκευση της ανισότητας Γένσεν, θα κάνω και ένα ξεχωριστό μάθημα για την επαγωγική απόδειξη του Κοσί. Μια πολύ ωραία αποδεικτική μέθοδος, επαγωγική μέθοδος, διαφορετική από τη συνηθισμένη. Δείχνουμε τώρα δύο απλά παραδείγματα ανισοτήτων με τη βοήθεια της ανισότητας Γένσεν. Θα αποδείξουμε ότι για κάθε AB που ανήκουν στο R ισχύει A συν B δεύτερα και όλο στην τετάρτη μικρότερο ίσο του A στην τετάρτη συν B στην τετάρτη δια 2. Η ισότητα ισχύει αν το A είναι ίσο με το B. Αυτό θα αποδείξουμε. Για να αποδειχθεί αυτό, θεωρούμε τη συνάρτηση F του Χ ίσον Χ τετάρτης με Χ ανήκει στο R. Η παράγωγός της είναι 4Χ τρίτης και η δεύτερη παράγωγος είναι 3 επί 4, 12Χ τετράγωνο, η οποία είναι μεγαλύτερη ίση του μηδενός για κάθε Χ που ανήκει στο R. Επειδή ο μηδενισμός της δεύτερης παραγόγου γίνεται μόνο για την τιμή Χ ίσο με το 0, αυτό σημαίνει ότι η F τόνος είναι γνησίως αύξουσα στο R και αυτό σημαίνει ότι η F είναι κυρτή στο R. Και αφού η F είναι κυρτή στο R, ισχύει F του A συν B δεύτερα μικρότερο ίσο F του A συν F του B δια 2 ή αλλιώς το F του A συν B δεύτερα είναι A συν B δεύτερα ή συν τετάρτη, μικρότερο ίσο, το F του A είναι A στην τετάρτη, το F του B είναι B στην τετάρτη δια 2 και η ανισότητα έχει αποδειχθεί. Το ίσον βέβαια μόνο όταν το A είναι ίσο με το B σύμφωνα με την ανισότητα του Γένσεν. Κάνω ακόμη ένα πολύ απλό παράδειγμα. Θα αποδείξω ότι για κάθε AB που ανήκουν στο διάστημα 0,π ισχύει ημίτονο του A συν B δεύτερα μεγαλύτερο ίσο ημίτονο A συν ημίτονο B δια 2. Η απόδειξη είναι πάλι πολύ απλή. Αν θεωρήσουμε τη συνάρτηση F του Χ ίσον ημίτονο Χ, με Χ ανήκει στο 0π, η συνάρτηση αυτή είναι παραγωγήσιμη στο 0π, η πρώτη παράγωγος είναι συν ημίτονο Χ και η δεύτερη παράγωγος, η παράγωγος δηλαδή του συνημιτόνου Χ, είναι μείον ημίτονο Χ για κάθε Χ που ανήκει στο διάστημα 0π. Στο διάστημα 0π το ημίτονο Χ είναι μεγαλύτερο ή ίσο του μηδενός. Δηλαδή στο πρώτο και δεύτερο τεταρτημόριο. Επομένως, το μείον ημίτονο Χ που είναι η δεύτερη παράγωγος είναι μικρότερη ή ίση του μηδενός για κάθε Χ που ανήκει στο 0π. Ο μηδενισμός της δεύτερης παραγόγου, δηλαδή αυτής, γίνεται μόνο στα άκρα του διαστήματος, επομένως στο εσωτερικό του διαστήματος η δεύτερη παράγωγος είναι αρνητική και η πρώτη παράγωγος είναι γνησίως φθήνουσα στο 0π και αυτό σημαίνει ότι η F είναι κύλη στο 0π. Επομένως, για κάθε AB που ανήκουν στο 0π,
ισχύει η δεύτερη ανισότητα του Γένσεν, δηλαδή F του A συν B δεύτερα, μεγαλύτερο ίσο F του A συν F του B δια 2, ή αλλιώς αυτή ήταν η συνάρτηση, ημίτονο του A συν B δεύτερα, μεγαλύτερο ίσο, ημίτονο A συν ημίτονο B δια 2. Το ίσον βέβαια ισχύει μόνο όταν A ίσον B, και μόνο σε αυτήν την περίπτωση, αν και μόνο αν A είναι ίσο με B. Αυτά ήθελα να σας πω σήμερα, και όπως είπα θα κάνω και ένα μάθημα πάλι με την ανισότητα Γένσεν, αλλά θα την γενικεύσω και θα κάνω περισσότερες και δυσκολότερες εφαρμογές. Και ίσως μπορέσω να κάνω και ένα μάθημα για την επαγωγική μέθοδο του Cosine, η οποία είναι μια επαγωγική μέθοδος λίγο διαφορετική από τη συνηθισμένη, αλλά επίσης πολύ χρήσιμη σε τέτοιες περιπτώσεις. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε τη σημερινή παρουσίαση.